Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι σε όλους από τη Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, ο θετικός. Εύχομαι καταρχάς να είστε όλοι καλά. Το μεσημέρι σας υποσχέθηκα ότι θα κάνω ακόμα μια εκπομπή σήμερα και αυτό θα αφορά φυσικά την τεχνητή νοημοσύνη. Πάρα πολλοί κόσμος αγχώνεται και φυσικά δικαίως για το τι θα γίνει, τι θα επακολουθήσει τα επόμενα χρόνια, ποια θα είναι η νομοθεσία και αν θα ξεφύγει τελικά η τεχνητή νοημοσύνη. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτών των ερωτήσεων, η Ευρώπη έκανε ένα συνέδριο, ένα συμβούλιο το οποίο διήρκησε περίπου 4 ημέρες όπου πάρθηκαν κάποιες πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις για το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης και φυσικά πώς αυτό θα επηρεάζει τις ζωές των ανθρώπων. Χωρίς να θέλω να πω πιο πολλά, πάμε λοιπόν να ξεκινήσω να δούμε τι ακριβώς γράφει άρθρο της ΕΦΣΥΝ και εσείς να μου πείτε τη γνώμη σας και τι πιστεύετε για όλα αυτά. Λοιπόν, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εξασφάλισε απαγόρευση, πολύ σημαντικό, της χρήσης επιτήρησης σε πραγματικό χρόνο και βιομετρικών τεχνολογιών συμπεριλαμβανομένης της συναισθηματικής αναγνώρισης. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά με 3 εξαιρέσεις. Η αστυνομία θα μπορεί να χρησιμοποιεί τις επεμβατικές τεχνολογίες μόνο σε 3 περιπτώσεις. Περίπτωση πρώτη: απροσδόκητη απειλή τρομοκρατικής επίθεσης. Δεύτερον, ανάγκη αναζήτησης θυμάτων. Τρίτον, δίωξη σοβαρών εγκλημάτων. Οπότε τουλάχιστον μέχρι στιγμής, η συναισθηματική νοημοσύνη στον τομέα τουλάχιστον αυτών θα περιοριστεί μόνο σε αυτές τις 3 περιπτώσεις. Συνεχίζουμε. Οι απαγορεύσεις αφορούν εφαρμογές που είναι αντίθετες στις ευρωπαϊκές αξίες, όπως τα συστήματα μαζικής παρακολούθησης που χρησιμοποιούνται στην Κίνα, πάρα πολύ καλό αυτό, ή ακόμη τα συστήματα βιομετρικής αναγνώρισης εξ αποστάσεως προσώπων σε δημόσιους χώρους, ώστε να αποφευχθεί η μαζική παρακολούθηση πληθυσμών, όπως συμβαίνει ήδη σε μικρή κλίμακα στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ. Όπως λοιπόν ξέρετε, όσοι από εσάς με βλέπετε πάρα πολύ καιρό, το Ισραήλ είναι αυτήν τη στιγμή που μιλάμε τώρα πρωτοπόρο στην τεχνητή νοημοσύνη και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες ειδικεύονται στο να δημιουργούν συγκεκριμένα λογισμικά τα οποία θα αναγνωρίζουν ιδιαίτερα τα πρόσωπα, τα χαρακτηριστικά και τις κινήσεις και τις ενέργειες του σώματος των ανθρώπων, τα οποία ενδέχεται και αναμένεται να κάνουν τρομοκρατικές ενέργειες. Συνεχίζουμε. Δήλωση. Είχαμε έναν στόχο να εκδώσουμε μία νομοθεσία που θα διασφάλιζε ότι το οικοσύστημα της τεχνητής νοημοσύνης στην Ευρώπη θα αναπτυχθεί με μία ανθρωποκεντρική προσέγγιση, και άλλο σημαντικό στοιχείο, σεβόμενη τα θεμελιώδη δικαιώματα, τις ανθρώπινες αξίες, την οικοδόμηση εμπιστοσύνης, την οικοδόμηση της συνείδησης για το πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε το καλύτερο από αυτήν την τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχει λοιπόν μια επανάσταση η οποία συμβαίνει μπροστά στα μάτια μας. Αυτή είναι μια δήλωση ενός Ευρωπαίου αξιωματούχου στις Βρυξέλλες που ανακοινώθηκε σήμερα. Ζητήθηκε περισσότερη διαφάνεια στους αλγορίθμους και τις γιγάντιες βάσεις δεδομένων που βρίσκονται στην καρδιά των συστημάτων αυτών τύπου ChatGPT. Όσοι από εσάς δεν είδατε την σημερινή εκπομπή, να ξέρετε, μόλις τελειώσει η εκπομπή, από πάνω θα μπορέσετε να κλικάρετε το εν λόγω βίντεο που έκανα σήμερα το μεσημέρι. Συνεχίζω. Κανόνες επιβάλλονται σε όλους για να εξασφαλιστεί η ποιότητα των δεδομένων που χρησιμοποιούνται για την εκπόνηση αλγορίθμων και για να ελεγχθεί πως δεν παραβιάζουν την νομοθεσία περί των δικαιωμάτων του δημιουργού. Επίσης, αυτοί που θα αναπτύσσουν συστήματα τεχνητής νοημοσύνης θα πρέπει να εξασφαλίζουν ότι οι ήχοι, οι εικόνες και τα κείμενα που παράγονται να αναφέρεται ξεκάθαρα ότι είναι τεχνητά. Άνω τελεία. Όσοι από εσάς κάνετε ήδη χρήση του TikTok αλλά και του YouTube, θα ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι πολλές φορές υπάρχουν πολλές διαφημίσεις και πολλά βίντεο τα οποία έχουν μία γνωστή χαρακτηριστική πλέον φωνή. Ωραία.
Αυτή η φωνή είναι φωνή τεχνητής νοημοσύνης, η οποία έχει δημιουργηθεί συγκεκριμένα για τους σκοπούς κάποιων βίντεο, και φυσικά όλοι βλέπετε πως τα βιντεάκια αυτά συνήθως κάπου στη μέση της οθόνης έχουν και τους υπότιτλους, οι οποίοι βοηθούν το κοινό να κατανοήσει καλύτερα και πιο πληρέστερα το εν λόγω κείμενο. Ως εκ τούτου, η νομοθεσία προβλέπει ιδιαίτερη πλαισίωση των συστημάτων της τεχνητής νοημοσύνης που αλληλεπιδρούν με ανθρώπους. Αυτό που έλεγα μόλις τώρα. Θα τα υποχρεώνει να ενημερώνουν τον χρήστη ότι βρίσκεται σε επαφή με μία μηχανή και όχι με έναν άνθρωπο. Καταλήγει το εν λόγω άρθρο της εφημερίδας των συντακτών, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολλοί κόσμος δεν το έχει κατανοήσει, ότι αυτή τη στιγμή η Ευρώπη πήρε κάποιες πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις. Βέβαια, θα βάλω μια αντελεία να σας πω ότι ναι μεν η Κίνα, ιδιαίτερα η Κίνα, χρησιμοποιεί αυτούς όλους τους τρελούς αλγόριθμους, έτσι, και τις κάμερες για να ελέγχει τον πληθυσμό της και ούτω καθεξής, αλλά υπάρχει ένα αλλά, πολύ μεγάλο αλλά, το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει τεθεί επιτάπητος στην Ευρώπη. Σε περίπτωση πολέμου, όπου θα εμπλακεί μια ευρωπαϊκή χώρα, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και θα βρίσκεται υπό επίθεση από μια ξένη χώρα η οποία δεν ανήκει στην Ένωση, θα μπορέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να χρησιμοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη? Πρώτον. Δεύτερον, αν η ξένη χώρα χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη προκειμένου να εισβάλλει σε μια ξένη χώρα, όπως για παράδειγμα ας πούμε ότι θέλει να εισβάλλει, λέμε τώρα, η Τινησία στη Γαλλία, πράγμα φυσικά αδύνατον, αλλά λέμε ότι θέλει, και κάπως βρίσκει στα χέρια της τρομερή AI, τρομερή τεχνητή νοημοσύνη, την οποία λοιπόν την χρησιμοποιεί προκειμένου να εισβάλλει στη Γαλλία. Θα απαντήσει η Γαλλία και η Ευρώπη ως αντίπεινα με χρήση ή αντιχρήση τεχνητής νοημοσύνης για να μπορέσει να σταματήσει τους Αλγερινούς, τους όποιους Αλγερινούς? Δύο τα τεινά. Τρίτον τώρα, πάμε στο επόμενο. Εάν τα επόμενα χρόνια δημιουργηθούν, που θα δημιουργηθούν σίγουρα, ακόμα νέες εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, τις οποίες δεν θα τις πιάνει το νομοθετικό πλαίσιο του 23, 24, του 25, λέμε τώρα, τι θα κάνει σε αυτή την περίπτωση η Ευρώπη? Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, έγιναν κάποια πάρα πολύ σημαντικά βήματα, το αναγνωρίζω, όντως έγιναν κάποια πάρα πολύ σημαντικά βήματα, είναι μια αρχή, τουλάχιστον σαν Ευρώπη δώσαμε ένα παρόν, άλλες χώρες ακόμα δεν ξέρουν καν τι τους γίνεται, οπότε θα έχουμε χρήση τεχνητής νοημοσύνης μόνο σε ιδιαίτερες περιπτώσεις, όπως βλέπετε, οι οποίες θα αφορούν την διάσωση ανθρώπινων ζώων. Το ανέφερα πριν από λίγο, για όσους από εσάς δεν το προλάβατε θα το ξαναπώ. Απροσδόκητη απειλή τρομοκρατικής επίθεσης, ανάγκη αναζήτησης θυμάτων από την αστυνομία και δίωξη σοβαρών εγκλημάτων. Όπως λοιπόν διαπιστώνετε, και τα τρία συνδέονται με την διάσωση της ζωής. Και τα τρία συνδέονται με την αποτροπή συγκεκριμένων εγκλημάτων, τα οποία μπορούν να αφαιρέσουν δημόσια ζωή ή να βλάψουν το ένομο αγαθό του ανθρώπου. Προς το παρόν πάντως φαίνεται πολλά υποσχόμενη αυτή η νομολογία που έκανε η Ευρώπη, και θα περιμένουμε φυσικά να παρακολουθήσουμε με πάρα πολύ μεγάλη αγωνία τι θα ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Και φυσικά όσοι από εσάς μπορείτε ήδη από τώρα να απαντήσετε στις ερωτήσεις που έκανα, ευχαρίστως και εγώ θα απαντήσω σε όσα μου γράψετε κάτω στα σχόλια, όπως συνηθίζω να κάνω πάντα.
Αυτά από μένα. Κάντε like όσοι φίλοι είστε συνδρομητές στο κανάλι, προκειμένου να μπορέσουν πιο πολλοί φίλοι ακόμα να παρακολουθήσουν αυτήν την εκπομπή. Εγγραφείτε στο κανάλι όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Και φυσικά, αν θέλετε, κοινοποιήστε αυτήν την εκπομπή για να μπορέσουν να μας απαντήσουν και οι δικοί σας οι γνωστοί τι έχουν να πούν σχετικά με αυτήν την νομοθεσία, παύλα νομολογία που πέρασε η Ευρώπη αυτές τις ημέρες. Αυτά από μένα. Εύχομαι σε όλους ένα όμορφο βράδυ. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ. Γεια σας.